αριστερά! Δεν του σηκώνει. Άμα δεν του τσιμπήσει καθόλου φρένα, δεν θα σηκώσει καθόλου ή θα Σηκώνει σηκώσει. πολύ λιγότερο. Τώρα κάνει κακούς χειρισμούς, το βλέπεις, πάει. Κάνει απότομα, τα τραβάει, τα πέσει. Κάνει οχτάρι. Κάνει οχτάρακια, ρε. Κάρα, Τώρα άμα το κυκλώσει θα. άμα το κυκλώσει θα έρθει πάνω από μας. Και θα έρθει πάνω εδώ σε εμάς, γιατί το θερμικό έρχεται εδώ τώρα. Μάλλον τον αφήσουμε εκεί μέχρι το βράδυ. Θα πει το Σταύρος είχε δουλειά και έφυγε όταν βγει στην Εγνατία, πάλι μας τηλέφωνο. Δεν έχει αλυσοπρίωνο να κόψει τα. Πολύ ωραία, έτσι κάνει τώρα αριστερά. Τώρα πρέπει να κάνει αριστερό όχτα. Βλέπεις εκεί χαμηλό, φεύγει. Ναι. Φεύγει το βουνό από κάτω. Έχει αμέσως... πίσω τον Άρη γι' αυτό. Όχι, μπροστά του. Πλάγια. Πλάγια, ναι. Τώρα πρέπει να στρίψει αριστερά, αριστερά. Καλά είναι. Τώρα το στρίψει Τώρα αυτός. μας στρίψει αριστερά, είμαστε εντάξει. Στρίψει, να το στρίβει. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Στρίψει αριστερά, στρίψει αριστερά. Δες πως μηδενίζει μόλις φάει κόντρα την ώρα. Τώρα θα κάνει και μπαφ, θα βγάλει θερμικό εκεί στο γυμνό του χωραφάκι. Ή μέσα στις ελιές εκεί θα τον κάνει τώρα σίγουρα. Βλέπεις πως σηκώνει. Λίγο τον πήρε. Τώρα εκεί θέλει οχτάρια. Σιγά σιγά, οχταράκι. Αν έχει ύψος, αν δεν έχει τώρα αυτός το υπολογίζει. Καταλάβεις. Ναι. Δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Δεν καταλαβαίνουμε τώρα εμείς. Και... Σημάδεψε και το χωράφι αυτός μάλλον. Πας στον δρόμο, μπράβο. Αυτός όχι, κατά εδώ πήγε. Καλά πάει. Τώρα σε λίγο Στο θα φτάσει δρόμο στο δρόμο. Το δρόμο εκεί που φαίνεται. Εκείνο έτσι που πάει. Εκείνο έλεγες. Ναι, εκείνο. Νόμιζα τον πέρα το δρόμο, ρε. Ποιο ρε, πέρα. Όχι, λίγο πιο μπροστά που είναι ένας σχηματόδρομος. Όχι. Ακόμα δεν έφτασε στον δρόμο. Τώρα πρέπει να φτάσει. Λογικά το έχει καταλάβει, θα κάνει οχτάρια. Έχει αεράκι και το σηκώνει. Να το σηκώσει. Εντάξει, θα πάει πιο πέρα. Ακόμα δεν έχει μπει στον δρόμο. Δεν πως μας ξεγελάει. Ναι. Τώρα πρέπει να έχει φτάσει στον δρόμο. Βλέπεις η σκιά από κάτω, ακόμα δεν φαίνεται. Είναι στην πλαγιά από εδώ μεριά. Όταν θα δεις τη σκιά, ξέρεις ο άλλος είναι από πάνω. Κάθεται ο ίδιος είναι σχεδόν κάθεται. Λίγο πιο πίσω θα είναι. Τώρα βλέπω τη σκιά. Θα μπεις εκεί κάτω. Ναι, στα δέντρα. Στα Βλέπεις. Όχι. Εκεί χωράφι έχει. Μια χαρά είναι. Το σου κατέβει. Όχι. Όχι. Πώς την μοντέλη έτσι κάτω, είδες. Ωραίος. Μας τα βάλε. Όχι. Ναι, Τη γλίτωσε. προσγείωσε ανάποδα.